Στη Δωρίδα ανήκουν οι δήμοι Ευπαλίου με έδρα το Ευπάλιο και Βαρδουσίων με έδρα το Κροκύλιο. Η Δωρίδα είναι μια περιοχή με μεγάλες αντιθέσεις. Ξεκινώντας από τις μαγευτικές δαντελωτές ακρογιαλιές στον Κορινθιακό, φτάνει μέχρι τις πανύψηλες απόκρημνες κορφές των Βαρδουσίων, στο βόρειο κομμάτι της. Πήρε το όνομά της από τους Δωρείς που εγκαταστάθηκαν εδώ μετά τον Τροϊκό πόλεμο. Στη συνέχεια πέρασαν απέναντι στην Πελοπόννησο, με σκάφη που ναυπήγησαν ξυλεύοντας τα πλούσια δάση της περιοχής. Ο πρώτος παράκτιος οικισμός που συναντάμε ανατολικά του Μόρνου είναι η Χιλιαδού. Με το γραφικό της λιμανάκι είναι ένας τόπος με ανερχόμενη τουριστική κίνηση και ανάπτυξη. Οι αιμουδερές της παραλίες είναι από τις ομορφότερες του Κορινθιακού. Λίγο πιο πέρα, στον πανέμορφο όρμο που διαμορφώνει η Χερσόνησος των λόφων του Κόκκινου, αντικρίζουμε ένα πολύ ιδιαίτερο τοπίο. Είναι το Παραθάλασσο, μια μικρή λιμνοθάλασσα με βαθιά νερά. Η παραλία του είναι από τις πιο πολυσύχναστες της Δωρίδας. Ο δρόμος ακολουθεί την ακτογραμμή μέχρι το γραφικό και παραδοσιακό μοναστηράκι. Ψαροταβέρνες, δωμάτια διαμονής, παραλίες και πέτρινα σπίτια συνθέτουν έναν ελκυστικό τόπο. Στην παιδινή του έκταση, μέσα σε περιβόλια και ελαιώνες, συναντάμε το ήσυχο λιμανάκι στον οικισμό Σκάλωμα. Πιο κάτω, στη μικρή παιδινή έκταση που σχημάτισε το Κουρουτιανόρεμα, βρίσκεται ο Μαραθιάς. Συνεχίζοντας την παράκτια πορεία μας, ανατολικά του Μαραθιά, συναντάμε έναν ορμίσκο τον οποίον αιώνες μπαζώνει το ρέμα Πολυσταύρη. Εδώ αντικρίζουμε τον οικισμό Παραλίας Εργούλας. Απέναντι, το νησάκι Τριζόνια συνδέεται με τη στεριά με φεριμπότ που ξεκινά από τον γειτονικό οικισμό της Γλυφάδας. Ανατολικά της Εργούλας υπάρχει μια μακριά σειρά από χτιστές πέτρινες καμάρες μήκους 200 μέτρων. Στηρίζουν ένα αυλάκι που μεταφέρει νερό από το ρέμα στο Μήλο του Βενέτη. Το υδραγωγείο αυτό κατασκευάστηκε το 1832. Μπαίνοντας από την Αύπακτο στην ενδοχώρα της Κάτω Δωρίδας, θα συναντήσουμε την κομμόπολη Ευπάλιο, έδρα του ομώνυμου δήμου. Το Ευπάλιο κατοικείται από την εποχή των Δωριαίων. Ένας περίπατος στην πλατεία και τα δρομάκια του Ευπαλίου μας δίνει μια εικόνα από την καθημερινή ήρεμη ζωή της ελληνικής επαρχίας. Στα βόρεια της κοιλάδας του Ευπαλίου βρίσκεται ο ναός του Άι Γιάννη του Θεολόγου με σπάνια αρχιτεκτονική δομή. Ο Αγιάννης ήταν μετόχη της Μονής Βαρνάκοβας. Χρονολογείται από το 1180 μετά Χριστό, από την εποχή των Κομνηνών. Ψηλότερα συναντάμε τη Φιλοθέη, όμορφο πετρόχτιστο χωριό με υγιεινό κλίμα. Βρίσκεται σε πλαγιά του βουνού Άγιος Αρσένιος, σε υψόμετρο 650 μέτρων.
Μέσα σε πυκνό δάσος από δρύς και αγριοκαστανιές, με θέα προς την ορεινή ναυπακτία και τη Δωρίδα, βρίσκεται η ιστορική Ιερά Μονή Παναγίας Βαρνάκοβας. Ιδρύθηκε το 1077 από τον Όσιο Αρσένιο τον Βαρνακοβίτη. Είναι το 5ο αρχαιότερο μοναστήρι στην Ελλάδα. Στη διάρκεια της Επανάστασης λειτουργήσε σαν ορμητήριο για τους καπεταναίους της περιοχής. Το μοναστηριακό δάσος σήμερα αποτελεί καταφύγιο άγριας ζωής. Ανατολικά του Αγίου Αρσενίου, η καταπράσινη οροσειρά του Τρικόρφου. Σε βόρεια πλαγιά, σε υψόμετρο 600 μέτρων, στη ζώνη της Βελανιδιάς, βρίσκεται το Τύχιο. Όλα τα χωριά του Τρικόρφου περιβάλλονται από καστανιές, κερασιές, μυλιές, καρυδιές και πλατάνια. Βόρεια από την κοιλάδα του Μόρνου αρχίζει ο Δήμος Βαρδουσίων. Η πατρίς γεννήσεώς μου είναι από ένα χωριό ονομαζόμενο Αβορίτη. Εγώ γεννήθηκα έξω, εις ένα χωράφι μας ονομαζόμενο Κρύα Βρύση. Είχε πάει η μητέρα μου να μαζόξει καλαμποκές για τα ζώα και με γέννησε εκεί και με τύλιξε με τις καλαμποκές και με πήγε εις το σπίτι. Το Κροκύλιο, έδρα του Δήμου Βαρδουσίων, βρίσκεται σε μια πλαγιά του όρους Ξεροβουνίου ή Βλαχοβούνας όπως το λένε οι ντόπιοι, σε υψόμετρο 840 μέτρων. Το όνομά του προφανώς προέρχεται από τους πολλούς παραποτάμιους οικισμούς του, κρόκες ή κροκύλες. Σε έναν από αυτούς, τον Αβορίτη, γεννιέται το 1797 ο μεγάλος ήρωας της Επανάστασης του 21, ο στρατηγός Γιάννης Μακρυγιάννης. Για να φτάσουμε από το Κροκύλιο στην Πενταγιού, ακολουθούμε την ανατολική πλαγιά του όρους Ξεροβούνη. Εδώ οι κάτοικοι ασχολούνται με την κτηνοτροφία και τη μελισσοκομεία. Δεξιά μας ξεδιπλώνεται η δυτική οροσειρά των Βαρδουσίων. Το ορεινό αυτό συγκρότημα εκτείνεται στην ενδοχώρα της Φωκίδας. Η ψηλότερη κορυφή των Βαρδουσίων είναι ο Κόρακας με ύψος 2.495 μέτρα. Στην αρχαιότητα Κόραξ ονομαζόταν ολόκληρο το βουνό. Η Πενταγιού είναι χτισμένη σε υψόμετρο 950 μέτρων μέσα σε έλατα και πλατάνια απέναντι από τα Βαρδούσια. Το χωριό έχει γίνει γνωστό χάρη στο θρύλο της Μαρίας της Πενταγιώτισσας, της όμορφης δασκαλοπούλας, που στην ποδιά της σφάζονταν παλικάρια. Από την Πενταγιού μπορούμε να δούμε την τεχνητή λίμνη του Μόρνου και τη δασωμένη κοιλάδα του Κόκκινου, του μεγαλύτερου παραπόταμου του Μόρνου. Ο δρόμος προς το βόρειο κομμάτι του Δήμου Βαρδουσίων διατρέχει τις ψηλές ράχες που ενώνουν τα Βαρδούσια με το Βλαχοβούνι και διέρχεται από υψόμετρο 1.500 περίπου μέτρων. Ανάμεσα σε δάση με αιωνόβια έλατα συναντάμε ορεινά λιβάδια όπου την άνοιξη φυτρώνουν σπάνια είδη ορχιδέας. Φτάνοντας στο βόρειο κομμάτι του Δήμου και μετά από μια εκπληκτική ορεινή πορεία αντικρίζουμε την Αρτοτίνα. Ένα γραφικό κεφαλοχώρι και καπετανοχώρι κτισμένο ανάμεσα στα έλατα σε υψόμετρο 1.250 μέτρων. Από εδώ περνάει το ευρωπαϊκό μονοπάτι Ε4 και εν συνεχεία διασχίζει τα Βαρδούσια. Η Αρτοτίνα έχει θέα στις αλπικές κορυφές των δυτικών Βαρδουσίων.
Υψώνονται επιβλητικά οι Σούφλες, το βουνό της Κοστάριτσας, η πλάκα Πυραμίδα, η Αλογοράχη, το πάνω και το κάτω ψηλό και το Γιδοβούνι, όλες πάνω από 2.000 μέτρα. Τέσσερα χιλιόμετρα μετά το χωριό, στον κεντρικό δρόμο που κατηφορίζει προς τον Έβινο, βρίσκεται η ιστορική μονή του Αγίου Ιωάννη του Προδρόμου. Το μοναστήρι, κτισμένο το 1728, είναι το πιο αξιόλογο μνημείο ολόκληρης της ορεινής Δωρίδας. Εδώ σώζεται το κελί του Αθανάσιου Διάκου. Ο Διάκος, που κατάγονταν από το Κροκύλιο, ήρθε στη Μονή σαν καλογεροπαίδι, έμαθε γράμματα και εμποτίστηκε με το ελεύθερο επαναστατικό πνεύμα. Το μοναστήρι εορτάζει στις 29 Αυγούστου. Στο πανηγύρι του συγκεντρώνεται κόσμος από όλα τα γύρω χωριά. Από το σημείο αυτό, η θέα των Βαρδουσίων είναι συγκλονιστική. Βλέπει κανείς τα Βαρδούσια σε όλο τους το μεγαλείο.